καλό, αλλά σάξο δεν είναι. Χάμιλον από εξωτερική, Verstappen κρατιέται από μέσα, κρατιέται! Μπούλικη, μπούλικη, Κάλλας κυρία μου και μπραλιώτικη, να, να, μπρακι. Χαίρετε, μια μερίδα δύο δουλάκια θέλω. Γιατί να πάρω, πες μου. Πάρω, εγώ. Ε, πουλί! Δώσε. Ναι. Και να σου ρωτήσω και τ' άλλο. Είμαι ή δεν είμαι ο καναλάρχης, μη χέσω. Hey. Είναι ο φίλος σας ο Μπλούσι εδώ πέρα. Παρασκευή 8 Σεπτεμβρίου 2022. Ράλι Ακρόπολης. Μία από τις ημέρες που περπάτησα περισσότερο από ποτέ στη ζωή μου. Ούτε εγώ ίδιος το πιστεύω. 12 χιλιόμετρα για να βρεθούμε στην πρόσβαση της ειδικής διαδρομής Βοξίτες. Το σκηνικό όμως είχε ξεκινήσει στραβά από την Πέμπτη. Okay, φταίω, το παραδέχομαι. Έκλεισα εισιτήρια για την περιδική τελευταία στιγμή και δεν το ευχαριστηθήκαμε καθόλου γενικότερα. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα φυσικά ο παραγωγός και τη μάνατζερ του καναλιού να γκρινιάζει καθ' όλη τη διάρκεια του τριημέρου. Ναι, δεν σταμάτησε να γκρινιάζει. Μην αντέχοντας από την πείνα, τη δίψα και την κούραση, άρχισε να επικαλείται τη χρήση δημοσιογραφικών πάσων και πόσο χρήσιμα θα μας ήταν. Όχι για δημοσιογραφικούς σκοπούς, απλά και μόνο για να γλιτώσει το περπάτημα. Τέτοιος είναι. Βγάζουμε τρελά προγράμματα. Πάσο, σταμάτησε ζήτησα από την Blucifer, αλλά δεν έχω κάνει έναρξη. Δεν έχει νομική υπόσταση, κατσαπλιάζει τώρα και μπλέκονται τα αφημί. Τα έχω κάνει πουτάνα. Τη Δευτέρα το πρωί θες. Οπότε άρχισαν να μου μπαίνουν σκέψεις. Κάτι έπρεπε να κάνω, έπρεπε να αναλάβω δράση. Και 2 χρόνια μετά τα κατάφερα. Ναι φίλε μου, τα κατάφερα. Απόφυτος αθλητικής δημοσιογραφίας. Πού να το πω και ποιος θα με πιστέψει. Οπότε διαπιστευμένος πλέον ξεκινάει η περιπέτειά μας για το Ράλι Ακρόπολης 2024. Τώρα κατά πόσο θα μπορέσω να συνδυάσω το χαβαλετζίδικο ύφος του καναλιού με την επαγγελματική προσέγγιση, αυτό είναι κάτι που δεν ξέρω πόσο καλά θα πάει. Έδωσε πλάνο σκηνοθέτης. Η οικονομική κατάσταση του καναλιού έχει ξεφύγει. Εκπληκτικά! Θα φτάσουμε Λάμια μετά το Ράλι Ακρόπολης. Γεια σας φίλοι μου! Χαίρετε! Μια μερίδα δύο δουλάκια θέλω. Ευχαριστούμε! Για τα ράλι καλά πάω! Για τα ράλι! Ναι. Σίγουρα! Με άποψη και ύφος έχω τα κυματουμίδα και μπάρες από χρυσάφι. Σφαίρες τα φας, σε έχω βάλει στο μάτι. Δεν θα σε σώσουν τα τι εντοχοί, αυτή το τσαντάκι. Η Νικολούλη θα σε ψάχνει πουτάνα σε όλο το χάρτη. Έλα να δεις πως με έχουν βασιλιά στο πάντο. Απ' τους δρόμους τώρα πάρτο. Το μυαλό μου πάντα ήταν φευγάτο. Μου παν, μπλούσου κάτσε κάτω γράφτο. Έλα να δεις πως με έχουν βασιλιά στο πάντο. Απ' τους δρόμους τώρα πάρτο. Το μυαλό μου πάντα ήταν φευγάτο. Μου παν, μπλούσου κάτσε κάτω γράφτο. Καλημέρα σε όλους τους τσακαλομορτομαγκίτες. Γεια σου με ξέρετε, είμαι ο Blucifer. Γεια σου με ξέρετε, πάλι ο Blucifer είμαι, δεν αλλάζει κάτι. Είναι 5η, 5 Σεπτεμβρίου και είμαστε καθοδόν για την Πανελλήνια Έκθεση Λαμίας. Έχουμε τριήμερο Ράλι Ακρόπολης και ξεκινάει από σήμερα το ταξίδι μας. 5η είναι σήμερα, πρώτη μέρα ουσιαστικά όπου θα γίνει και η εκκίνηση, για πρώτη φορά η εκκίνηση του αγώνα δεν γίνεται στο, κάτω από το βράχο της Ακρόπολης, θα γίνει στην Έκθεση της Λαμίας. Και πάμε λίγο να πάρουμε μυρωδιά, να μυρίσουμε καύσιμο. Και το περίεργο σε όλη την κατάσταση είναι ότι για πρώτη φορά πέρα από την ιδιότητα του θεατή θα έχω και πηγαίνω και για δουλειά στον αγώνα, θα έχω και την ιδιότητα αυτή του αθλητικογράφου,
Οπότε λοιπόν όλα αυτά θα τα ζήσουμε στο νέο επεισόδιο My Life. Ξεκινάμε. Αυτός που φάγε δεν έχει βάλει τόσο αυτοκόλλητα. Εντάξει, τραβάς. Γιατί να πάρω, πες μου. Πάρω, έχω. For the info, οι καθρέφτες γίνονται έτσι. Αυτά είναι αυτοκίνητα που χρησιμοποιούν στις αναγνωρίσεις πριν τον αγώνα. Οι καθρέφτες γίνονται έτσι γιατί οι αναγνωρίσεις γίνονται εντός ενός ορίου ταχύτητας. Αλλά δοκιμάζουν τα όρια τους, ούτως ώστε στον αγώνα να πάνε flat out. Η ελληνικά, τέρμα γκάζι. Εντάξει, δεν ξέρω κατά πόσο αυτή η επαγγελματική μου επιλογή είναι σωστή και πώς θα μπορέσω να συνδυάσω όλο αυτό το θέμα με δημοσιογραφική δουλειά. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται. Καλά θα πάει αυτό. Άρα πρέπει να κάθεις όλο πάνω από τριστά. Γεια σας, είμαι ο Θανάσης ο Πουλής και είναι η πρώτη μου φορά. Λοιπόν, παιδιά, αυτό εδώ πέρα, όσοι γνωρίζουν από μηχανοκίνητο αθλητισμό καταλαβαίνουν. Όσοι δεν γνωρίζετε, δεν είμαι σε θέση να σας εξηγήσω τώρα, ίσως αργότερα. Το μεγαλύτερο μέρος του σέρβις το καταλαμβάνει η Pirelli που είναι εκπρόσωπος ελαστικών. Ενδεχομένως μπορούμε να πλησιάσουμε κι άλλο, δεν θα το κάνουμε όμως γιατί είμαστε ευγενικοί και ντρεπόμαστε. Και τα ελαστικά που θα χρησιμοποιούμε στον αγώνα ταξινομούνται εδώ πέρα. Μέσα στα φορτηγά. Και οι γόμες που λέγονται συνήθως για αυτό το τρίμερο είναι η σκληρή και η μαλακή γόμα, αναλόγως της θερμοκρασίας και των συνθήκων που θα υπάρχουν στις ειδικές διαδρομές. Δεν θα λείψουμε από Ακρόπολης πια χωρίς να το χαιρετήσει. Εν τω μεταξύ δεν μου έχει πει να μιλάω, εγώ μιλάω και αυτό θα δει μετά στο μοντάζ. Πάρ' το ένα τηλέφωνο. Θα πει να. Ναι. Το Ράλι Ακρόπολης αποτελεί το 10ο γύρο του Παγκόσμιου Πρωταθλήματος Ράλι και απομένουν άλλοι 3 μέχρι να πέσει η αυλαία της σεζόν και οι 9 κορυφαίοι παγκόσμιοι οδηγοί είναι κάπου εδώ πέρα. Και φτάνουμε στις συμμετοχές της κορυφαίας κατηγορίας Rally 1. Βρισκόμαστε έξω από το service της M-Sport, η οποία έχει 3 πληρώματα, με πρώτο αυτό του Adrien Formeau, δεύτερο του Evoy Muster και τρίτο του δικού μας Έλληνα οδηγού, Jordan Σεντερίδου. Το Toyota Gazoo Racing μπορεί μέχρι στιγμής να βρίσκεται δεύτερη στη βαθμολογία τόσο στο πρωτάθλημα οδηγών όσο και στο πρωτάθλημα κατασκευαστών, αλλά οι ελπίδες για την κατάκτηση του τίτλου και όσο έχουν και τον 8 φορές παγκόσμιο πρωταθλητή Sébastien Ogier στο δυναμικό τους δεν έχουν χαθεί ακόμα. Το ένα πλήρωμα ανήκει όπως αναφέραμε στον Sébastien Ogier, το δεύτερο στον Elfyn Evans και το τρίτο στον ταχύτατο Takamoto Katsuta. Φτάνουμε στο υπερπολιτελές σέρβις της Hyundai Motorsport. Τρεις οδηγοί και εδώ πέρα, Thierry Neuville, Danny Sordo και ο παγκόσμιος πρωταθλητής του 2019, ο Εστονός και ένας από τους οδηγούς που συμπαθώ λίγο παραπάνω οδηγικά, ο Τάνακ. We'll be right back.
έχω αναφέρει και σε προηγούμενα βίντεο για το Rally Ακρόπολης από το 2022 που εισήχθη η υβριδική τεχνολογία. Πλέον τα αυτοκίνητα διαθέτουν υβριδικά συστήματα τα οποία φορτίζουν με τους φορτιστές που βλέπουμε εδώ πέρα. Και όπως αναφέρεται και στο πλάι, τα αυτοκίνητα πλέον χρησιμοποιούν fossil free fuel, το οποίο σημαίνει ότι αναφερόμαστε σε ένα συνδυασμό βιοκαυσίμων και συνθετικών καυσίμων τα οποία έχουν λιγότερη εκπομπή ρήπων, χωρίς βέβαια να χάνεται η απόδοση. Έχουμε μαζί μας τον Μάρτιν Βιντέγκε, συνοδηγό του Thierry Neuville, πλήρωμα το οποίο πρωταγωνιστεί αυτή τη στιγμή στο πρωτάθλημα. What's your opinion about the stage this year? How do you find the signal? It's very difficult, very demanding, a lot of big stones, so it's very easy to damage the car. So we need to take care of it and not go full attack, but be very clever. Okay. And what is your opinion about the super special stage? We need to see. I hope there is a lot of people because that's the reason why they organize this kind of thing. So I hope all the fans are there to cheer for us, and then it can be nice. It's nice to come back. Through the years, a model car for Mark. Yes. Yeah, I have the mini car. So he has the helmet. He has the car. So I think he's ready to go for it. Mark, if you want to just put your mic down, there we go. I think we need a bag for you. Okay, Adrian, you have something not for Mark, but for his children, I believe. So the whole family is taken care of. I'm going to stick with you, Danny, because we haven't seen you for a while. It's obviously great to have you back as part of WRC. You've been on the podium here in Acropolis. What do you think the chances are this weekend? Απολαύστε, απολαύστε. Ειδονή. Πούστη, ξέχασα, πω, γύρνα λίγο, ξέχασα να το πάσω τώρα, πώς θα πούμε εκεί. Αλήθεια. Ναι. Αλήθεια τώρα. Ναι. Πού το ξέχασες. Σπίτι. Τι γράφτες είναι. Ό,τι ακούς, μη σε σταματάει τίποτα. Σκέψε ότι είναι ένα μπουστάρισμα. Δεν έχουμε σπάσει κάρτερ, δεν έχει γίνει τίποτα. Σκέψε ότι είναι μπάσο από το κομμάτι. Μα άπεσε ο χωματόδρομος πίσω, τι σκατά είναι. Ενδεχομένως έχουμε μια μικρή διαρροή. Δεν μας πτωεί τίποτα, προχώρα! Προχώρα! Είμαστε priority, δεν είμαστε μιχέσο! Να πατήσω τέρμα. Έχουμε... Τι γίνει, ναι. Πιθανώς να έχουμε αφήσει κάποια λάδια πιο πίσω. Δεν είναι τίποτα, είναι ελάφρωμα. Για να μπορούμε να κινηθούμε ακόμα πιο πίσω. Ελπίζω αυτό το βίντεο να μην το δει. Καλά, εντάξει. Άρθρο. Ο κύριος που έχουμε νοικιάσει το αυτοκίνητο. Γαμάτα ρε! Από εκεί η Ρουτράκη, γιατί είναι και το Ρεγκίνι μετά να πάνε από εδώ και έχουν Ρεγκίνι. Τσάκαλο Μορτομαγκίτες, καλημέρα. Σάββατο, δεύτερη μέρα Ράλι Ακρόπολης. Φέραμε μαζί και τον παράγοντα της ομάδας. Τον μέτοχο του καναλιού, Blucifer TV. Βρισκόμαστε στο 7ο χιλιόμετρο της ειδικής διαδρομής στη Θήβα. Και πάμε να απολαύσουμε. Σφύρα, Μέμο! Σταμάτα στον Εβίλτρο να πάμε λίγο. Πάμε. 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 Λίγο. Πάμε.
Τράβατε λίγο πιο μπροστά με λίγο. Πρωινό είναι αυτό. Πάμε. Ναι. Καλημέρα σε όλους τους τσακαλό μόρτο μαγκίτες και τις τσακαλό μόρτο μαγκίτσες. Τρίτη και τελευταία μέρα του Ράλι Ακρόπολης. Την Παρασκευή πήραμε ρεπό. Το Σάββατο πήγαμε στις ειδικές της Θήβας και των Αγίων Θεοδόρων. Τα πλάνα τα είδατε. Η κούραση ήταν αρκετή, οπότε δεν πρόλαβα να κάνω intro-out εχθές, το Σάββατο, και κάνω σήμερα, ημέρα Κυριακή. Μέχρι στιγμής η ομάδα της Hyundai προηγείται, με το Thierry Neuville να βρίσκεται στην πρώτη θέση και ο Danny Sordo με τον Sebastien Ogier να κοντράρονται μέχρι και την τελευταία ειδική εχθές το βράδυ, την Eco Super Special Stage. Και σήμερα έχουμε έρθει στο ελεύθερο χώρο, πρώτη φορά φέτος που δεν επιλέξαμε για σημείο παρακολούθησης το πασίγνωστο σημείο των λιμνών. Έχουμε έρθει σε ένα άλλο σημείο πρόσβασης. Το πρώτο πέρασμα έχει ολοκληρωθεί και περιμένουμε την Power Stage, όπου θα δώσει και τους έξτρα βαθμούς στους οδηγούς. Καλό, αλλά σάξο δεν είναι. Show how you find our rally. Θεατές από τη Φιλανδία, αποκλειστικότητα Blue Sphere Competition. Blue Sphere TV. I find your rally very good. And who is your favorite driver? I think it's some from your country or no? Sebastian Loeb? Yeah, Kalle Rovanperä of course, and Cedric is good. And I have made the prediction that Sami Pajari is going to be the next rally champion after Kalle Rovanperä. Maybe. Optimistic? Yeah. Okay. Ραντεβού στη Φιλανδία του χρόνου. Oh,